Τον Ιανουάριο του 2022 η Microsoft ανακοίνωσε ότι θέλει να εξαγοράσει την Activision Blizzard, τη γνωστή εταιρεία βιντεοπαιχνιδιών Call of Duty και Candy Crush. Για να την αγοράσει λοιπόν θα έδινε 69 δισεκατομμύρια, κάνοντας τη συμφωνία αυτή μία από τις μεγαλύτερες στον κλάδο των βιντεοπαιχνιδιών. Η προσφορά όμως αυτή χθες την Τετάρτη απορρίφθηκε από τη ρυθμιστική αρχή ανταγωνισμού της Βρετανίας. Είπε ότι η Microsoft θα μπορούσε να έχει το μονοπόλιο στα παιχνίδια, κάνοντας το διαθέσιμο μόνο στη δικιά της κονσόλα, το Xbox. Κάτι που η Sony είχε αντιδράσει από το πρώτο κυριολεκτικά λεπτό. Παρόλο που έπειτα η Microsoft πρόσφερε δεκαετή συμφωνία σε Sony και Nvidia που προέβλεπαν να μην έχει το μονοπόλιο στα παιχνίδια. Για περισσότερα οικονομικά νέα κάνε follow εδώ.